Σκηνικό, βγαλμένο από ταινία στο ψυχικό. Λυπάστηκα στα τατουάζ, γνωστό το πάνε λέει τα ένα που στη χοντρό. Γειτόνισα πηγό στο βιολό το πανικό. Δεν τα φέρει πολικά και 20 μπάτσι. Κι όμως τίποτα απ' αυτά δεν τον είχε τρομάξει. Το πέταξε με δύναμη μπροστά σε ένα αμάξι. Του χτύπαγε με μανία την πλάτη και το κεφάλι. Όλοι νόμιζαν πως πρόκειται για εγκληματία, αφού τα μίδια πρόβαλαν αλλιώς την ιστορία. Ο ίδιος είχε ειδοποιήσει την αστυνομία για τον χοντρό που απειλούσε να κάνει φασαρία. Και έλεγε πως θα βάλει φωτιά στο μαγαζί του. Ήρθε τελικά και φέρε κι όπλο μαζί του. Αφού δεν έκαναν καθόλου υπάρξει τη δουλειά τους, έδρασε χωρίς να χρειαστεί η βοήθειά τους. Απλά γιατί θέλει να προστατεύσει τα παιδιά του, γιατί ένιωσε να απειλείται η οικογένειά του. Και μάλλον είναι ο μόνος που έχει τα χέρια να το κάνει. Γνήσιο, αυθεντικό, αλήθινο αλάνι. Η άμυνα πλέον έχει περάσει στην επίθεση. Γιατί δεν παίρνουν μέτρα οι αστυνομικοί, γιατί? Πως προστατεύεσαι, παίρνεις τον νόμο στα χέρια σου όπως το τιμωρός, μην μπερδεύεσαι. Στα δελτία όλοι σε βγάζουν εγκληματία. Ο κάθε λογής λέει και μία ιστορία. Όμως τη ζούγκλα που ζούμε μία είναι η ουσία. Προστατεύεις τα παιδιά σου, πάση θυσία. Λέγε κάτω, όχι ποτέ. Σ' αυτούς που με πειράζουν δίνω αμέτρητα κροσέ. Αφού δεν προστατεύεται το κάνω μόνος μου, ναι. Ο χρόνος σβήνει λάθη και στιγμές. Παιδιά σαν το leg δίνουν απαντήσεις με μπουνιές. Θέματα γραφειοκρατίας δεν τα θέλουμε. Όταν μας αδικούνε μπροστά μας εμείς δεν βλέπουμε. Ποτέ δεν βλέπουμε. Μας κλείνουνε, ναι, ναι, για αυτό που βλέπουνε, σκοπεύουνε. Ναι, ναι, να μας πατήσουνε, μας τρέχουνε. Ναι, ναι, γιατί διαφέρουμε, αντέχουμε. Ναι, ναι, γιατί παλεύουνε, μας κρύνουνε. Ναι, ναι, για αυτό που βλέπουνε, σκοπεύουνε. Ναι, ναι, να μας πατήσουνε, μας τρέχουνε. Ναι, ναι, γιατί διαφέρουμε, αντέχουμε. Ναι, ναι, γιατί παλεύουμε. Brown barcode crew, για το λεκτικό. Ναι, City. Don't Z, barcode crew.